Ρε φίλε, σερφ ουσιαστικά. Σπρώχνεις μπροστά με το σώμα σου και πάει τώρα και σηκώνεις όλες τις και το μηχανάκι που βγάζει το εις στο χέρι μπράβο, και τέτοια. μπράβο, Είναι μπράβο. δύσκολο. Είναι δύσκολο, είναι σαν σερφ, απλά ηλεκτρονικό σκεφτείτε. Okay. Λοιπόν, και ξέρω εγώ, μου λέει τώρα και βάλει εκεί τα άλλα που ήμασταν. Το ρολόι μου δεν το βγάζω όταν κάνω μπάνια, ρε φίλε, ας πούμε, ξέρω εγώ τι ρολόι και φορά. Γιατί κουμπώνει. Αλλά τα δαχτυλίδια πρέπει να τα βγάλεις. Και μου λένε, ξέρω εγώ τώρα οι μάγκες. Ξέρω εγώ. Λοιπόν, πώς να βγάλεις τα δαχτυλίδια, ξέρω εγώ, πάω στο νερό. Στα αρχίδια μου το τράψω ο Λευρώτης, λέω. Δεν αφήνουν τα δαχτυλίδια μου τέτοια. Κάνω λίγο πέρα από ένα τέταρτο, ξέρω. Και φίλε, βγαίνω έξω και λείπει αυτό το δαχτυλίδι στο πίνκι. Λείπει το 20.000 γαμμένο δαχτυλίδι. Οκ. Και εγώ τώρα πώς να το βρει το γαμμένο βυθό. Και πάω τώρα και λέω σε αυτό το man. Λέω σε αυτό το man. Εντάξει. Άκου. Έχω αυτό το δαχτυλίδι λέω που έχασα. Δεν έχει καμία γαμμένη μεγάλη οικονομική αξία. Απλά έχει πεθάνει η γιαγιά μου και είναι το μόνο κοιμήλιο που μου άφησε το αρχίδι μου στη μάνα. Αυτό είναι μόνο το μόνο κοιμήλιο που έχει αφήσει η γιαγιά μου και το αγαπάω πολύ. Και αν μπορείς κάποιος να με βοηθήσει και μου λέει να σου φέρω δίτες. Λέω και στους δίτες αυτό, τους λέει και αυτός. Θα λέει, αχ, τέτοιο λέει αυτό. Τη γιαγιά του, δαχτυλίδι. Παρένθεση ενδιάμεσα. Οι δίτες ψάχναν 3-4 ώρες. Λοιπόν, και έχω πάρει τώρα γαμμένους δίτες. Έχω πληρώσει και 3 κάπα. Έχω πάει στο δαχτυλίδι και λέω ρε μαλάκα αυτός ο Ζαν Κουστό πρέπει να είναι για να το βρει. Δεν το βρει με τίποτα. Ή άμα το βρει ο άλλος, άμα το βρει θα το βάλει στην κολοτρεπίδα του μέσα. Να σιγά μου το δώσει. Τέλος πάντων, τσέκαρα και εκεί η Βαγγέλη, λίγο καθόμασταν τώρα 3 ώρες εκεί και σκάνει μάγκες οι δίτες. Σκάνει μάγκες οι δίτες και έχουν βρει το δαχτυλίδι μαλάκα, το αρχίζουμε στη μάνα. Μπρο. Βρήκα το δαχτυλίδι μαλάκα. Είσαι μάγκας. Το πρώτο. Είσαι μάγκας.